Είναι η στιγμή που η περίπολος της ομάδας βατραχανθρώπων πέφτει σε εχθρική ενέδρα λίγο πριν φτάσει στο στόχο της. Ο επικεφαλής της ομάδας δέχεται πυρά από πολλαπλές κατευθύνσεις και ξεσπάει μια ανηλεής μάχη. Οι βατραχάνθρωποι γνωρίζουν ότι πρέπει να αντιδράσουν άμεσα με μία μόνο επιλογή: καταιγισμό πυρών στις εχθρικές θέσεις. Οι στρατιώτες του αντιπάλου δεν πρέπει να σηκώσουν κεφάλι. Τα βατράκια χρησιμοποιούν όλο το διαθέσιμο οπλισμό τους και παραθέτουν τον κρίσιμο όγκο πυρός που θα τους επιτρέψει να αποσυρθούν σε ασφαλή θέση με άλματα ημιομάδων. Η βοήθεια έρχεται από μακριά, από στοιχείο ελεύθερο σκοπευτή και παρατηρητή. Το αθέατο ζευγάρι έχει λάβει θέση βολής και έχει εντοπίσει τους στόχους του. Στοχευμένες βολές από τη Φέκιο Μπάρετ διαμετρήματος 12,7 χιλιοστών προσβάλλουν έναν με θανατηφόρο ακρίβεια τους αντιπάλους. Πρόκειται για μία μόνο από τις φάσεις εκπαίδευσης που λαμβάνουν τα νέα στελέχη της Δίκης Υποβρυχίων Καταστροφών στο πλαίσιο του σταδίου επιχειρησιακής εκπαίδευσης αμέσως μετά το εξάμηνο σχολείο υποβρυχίων καταστροφών. Η εκπαίδευση θεωρείται και είναι ιδιαίτερα σκληρή και επίπονη και η επιτυχής ολοκλήρωσή της θεωρείται το εισιτήριο για την πολυπόθητη είσοδο ενός βατραχανθρώπου σε επιχειρησιακή ομάδα. Το σχολείο βασικής επιχειρησιακής εκπαίδευσης της ΔΙΚ είναι 11 εβδομάδων και ουσιαστικά σε αυτό συμμετέχουν βατραχάνθρωποι στελέχη του πολεμικού ναυτικού. Οι 11 αυτές εβδομάδες περιλαμβάνουν την εβδομάδα ένταξης και στη συνέχεια ακολουθούν 6 εβδομάδες στην περιοχή ναυτικού οχυρού ΔΝΕ σε αντικείμενα όπως είναι καταρριχήσεις, ατομική τακτική μάχης, καταδύσεις σαν ζευγάρια, καταδύσεις σαν επιχειρησιακές ομάδες, με αντικείμενα που περιλαμβάνουν προσβολή υφάλων πλοίων, προσβολή παράκτιων στόχων. Οι νησοσπλεύες αποτελεί το τέλειο μέρος για όλα τα αντικείμενα που εκπαιδεύονται οι βατραχάνθρωποι και περιλαμβάνει αθέατη υποβρύχια διείσδυση, έξοδο σε εχθρική ακτή, τακτική κίνηση περιπόλου, βολές με το σύνολο του φορητού οπλισμού και εκπαίδευση εκρηκτικά. Οι βατραχάνθρωποι εκπαιδεύονται και αξιολογούνται. Μετά το πέρας της εκπαίδευσης είναι έτοιμοι να στελεχώσουν τις ομάδες ανορθοδόξου πολέμου, τα ΣΑΠ ή τις ομάδες εξουδετερώσεως ναρκών βομβών και κατά συνέπεια να συμμετάσχουν σε πραγματικές αποστολές ή ασκήσεις με τις επιχειρησιακές ομάδες των βατραχανθρώπων της ΔΙΚ. Έχοντας να αντιμετωπίσουν κατά κανόνα τον κίνδυνο απέναντι σε υπέρτερες εχθρικές δυνάμεις, οι άντρες της Δίκης Υποβρυχίων Καταστροφών χρησιμοποιούν πλήρη διαμόρφωση οπλισμού με τη Φέκια Mi-4 με προσαρμοσμένα βομβιδοβόλα Mi-203 που βάλουν βομβίδες των 40 χιλιοστών. Οι νέοι βατραχάνθρωποι βρίσκονται για μέρες ολόκληρες βρεγμένοι με ελάχιστο ύπνο, πραγματοποιώντας διείσδυση ή διαφυγή σε ομάδες υπό το άγρυπνο βλέμμα των έμπειρων εκπαιδευτών τους. Σε παρακείμενη τοποθεσία, μια άλλη ομάδα εκπαιδευόμενων που παρακολουθεί το σχολείο βασικής εκπαίδευσης υποβρυχίου καταστροφέα συσκευάζει πυρομαχικά προτού ξεκινήσει βολές φορητού οπλισμού. Οι νέοι βατραχάνθρωποι όμως έχουν μακρύ και επίπονο δρόμο να διανύσουν μέχρι οι λίγοι που θα απομείνουν έπειτα από 6 μήνες να καταφέρουν να περάσουν στο επόμενο στάδιο επιχειρησιακής εκπαίδευσης. Φυσικά η δυνατότητα επιχειρήσεων της Δίκης Υποβρυχίων Καταστροφών στο υγρό στοιχείο αποτελεί τον πρωτεύοντα επιχειρησιακό προσανατολισμό για κάλυψη των απαιτήσεων του αρχηγείου στόλου. Επιχειρήσεις με σκάφη ανορθοδόξου πολέμου, αμφίβια κρούση παράλληλα με κλασικά αντικείμενα όπως καταδύσεις, εξουδετερώσεις ναρκών, καθήκοντα ασφαλείας εγκαταστάσεων και εκτέλεση μειοψηών εμπλώς σε ειρηνευτικές αποστολές. Όμως η μεγαλύτερη ικανότητα που είναι σε θέση να προσφέρει η Διοίκηση Υποβρυχίων Καταστροφών είναι η ικανότητα διεξαγωγής ειδικών επιχειρήσεων. Αυτός είναι ο προσανατολισμός ανάλογων μονάδων διεθνώς και μπορεί να παρομοιαστεί με τον κρυφό άσο που είναι σε θέση να προσφέρουν οι βατραχάνθρωποι στη διεξαγωγή επιχειρήσεων από τον αρχιστράτηγο σε περίοδο κρίσης ή πολέμου.